Καλή προσπάθεια. Το διαγώνιο. Η ασίστ για τον Καμπούρη. Το σου του Καμπούρη. Το βγάζει ο Ριζούδης. Ξανά ο Καμπούρης. Ξανά ο Ριζούδης. Δύο φάσεις μέσα σε 2-3 δευτερόλεπτα επί του Καμπούρη. Ο Ριζούδης και τις δύο φορές σταματάει τη φάση. Το κορετελέστηκε από την απέναντι μεριά. Κεφαλιά, δεύτερη κεφαλιά, η μπάλα λίγο έξω, μεγάλη φάση, νομίζω το Τσιμπούρ πρέπει να ήταν στην δεύτερη κεφαλιά, αφού η μπάλα έρθει στη μικρή περιοχή, δεύτερη χαμένη ευκαιρία για τους γηπεδούχους. Κουδάκης φέρνει την μπάλα στο σημείο όπου εύκολα ο Μαλετσκάνοφ ανοίγει τον δείκτη του σκορ, το γέμισμα από τα αριστερά, μια εύκολη φάση για τους γηπεδούχους, οι οποίοι με τον Κουτκουδάκη assist με τη σέντρα αυτή στο κεφάλι του Μαλετσκάνοφ, 1-0 στα δίκτυα. Έφερε την πάσα στην περιοχή, ο Κάμπας βγαίνει έγκαιρα και μαζεύει την μπάλα. Ο Βανάκης και όπου έρχεται ο Κοτσαρίδης για να γίνει κάτοχος της μπάλας. Η σέντρα του Κοτσαρίδη, κεφαλιά, δοκάρι, δεν ξέρω αν είναι μέσα, ο Καμπούρης την κεφαλιά, η μπάλα στο οριζόντιο, δοκάρι σκάει κάτω, μέσα ζητούν οι γηπεδούχοι, η μπάλα δεν ξέρω αν πέρασε τη γραμμή, ο δεύτερος βοηθός, Σενιόρ Σαβάτης, λέει να συνεχιστεί το παιχνίδι, ότι η μπάλα δηλαδή δεν πέρασε την γραμμή, το μάτς συνεχίζεται, παραμένει το 1-0. Βράγκας σταμάτησε, βγάζει και τη σέντρα απέναντι, το γύρισμα μαζεύει ο Κάμπας. Κλάιντι πέφτει στην περιοχή, γηπεδούχοι πιθανολογώ ότι ζητούν πέναλτι, τίποτα το αντικανονικό, Μαγής θεωρεί την φάση φυσιολογική, την αφήνει να εξελιχθεί. Κλάιντι. Κοφτεί παλιά για να βγει στην πλάτη ο Μαλετσκάνοφ. Ο Μαλετσκάνοφ εδώ προλαβαίνει και σκοράρει. Πριν η μπάλα βγει έξω, προλαβαίνει, στέλνει την μπάλα στα δίκτυα, πέφυγε τον Ριζούδη, μπάλα κινεί το out. Την προλαβαίνει ο Μπλάντεν. Τη στέλνει στα δίκτυα, 2-0 οι γηπεδούχοι στο 14 με τον ίδιο σκόρερ Μπλάντεν. Μαλετσκάνοφ στο 6 και στο 14 τη φορά αυτή διόρθωσε ο Ντάλλας. Βγήκε η παλιά, εδώ υπάρχει το σουτ το οποίο είναι έξω. Δοντσόπουλος αν δεν κάνω λάθος. Κάθετη για το Κουτκουδάκι, τέταρτε του Κουτκουδάκι. Πλασάρι, το βγάζει ο Ριζούδης, μεγάλη φάση στο 17, τρίτη φορά που ο Ριζούδης έχει επέμβει σωτηρία. Κλάιντι. Παλιά του Κλάιντι. Γιαννακίδης. Καλή κυκλοφορία για Σπόρομαυρη του νέου σκοπού. Εδώ ένα σουτ που δεν θα απειλήσει την εστία του Κάμπα. Κάμπας μαζεύει αυτό το φάουλ του μακρινό του Καρακώστα. Γρήγορα δίνει συνέχεια, βγήκε ο Κλάιντι. Στην κίνηση θέλει να σουτάρει ο Κλάιντι, καμία απειλή για το Ριζούδη. Ο Κλάιντι έκτελει το φάουλ, ο Ριζούδης για μία ακόμη φορά παρεμβαίνει. Σου του Καμπούρη στα σώματα. Το 1-2 με τον Κοτσαρίδη, μπαλά ήρθε στον Καμπούρη. Βγαίνει διαγώνια, περνάει την πάσα, φάουλ επιθετικό του Μαλετσκάνοφ. Κουτκουδάκη συνεχίζει να είναι κάτοχος μπάλας, τη γυρίζει εκεί όπου ήρθε ο Καμπούρης. Το σούτ από τον Εκλάιντι στην αγκαλιά του Ριζούδη. Κοτσαρίδης
Η παλιά εκεί που κινείται ο Μαλετσκάνοφ. Κλάιντι ξανά προς τον Μαλετσκάνοφ, το σουτ του οποίου η μπάλα στα δίχτυα. 3-0. Χατρίκο Μαλετσκάνοφ, στην κίνηση πιάνει το σουτ το οποίο στέλνει στα δίχτυα. 3-0 στο 36ο λεπτό οι γηπεδούχοι με το hat-trick του Μαλετσκάνοφ. Ο Ανδρίκος θέλησε να διορθώσει, δεν τα κατάφερε. Οι Μενετζές για τους φιλοξενούμενους. Κυπουρός, ένα σουτ άστοχο. Κλάιντι. Πιάνει ένα σουτ άστοχο. Είναι όμως κάτοχος μπάλας με τον Κουτκουδάκη. Καμπούρης Κοτσαρίδης θα σουτάρει, το κάνει γκολ. Μπάλα στα δίχτυα, Κοτσαρίδης το 4-0. Κυκλοφορεί από την αριστερή μεριά. Ο Καμπούρης από το δεξιά τη γύρισε. Και ο Κοτσαρίδης θα στείλει την μπάλα στο αριστερό δοκάρι του Ριζούδη και στα δίχτυα. 4-0 οι γηπεδούχοι στο 54. Ο νεαρός ο Βράγκας πέρασε, Γιαννακίδης με εξωτερικό φάλτσο, Τζοβανάκης κόβει. Γιαννακίδης, πέρασε ο νεαρός, θα σουτάρει από μακριά, η μπάλα κοντράρει, Κάμπας μαζεύει την μπάλα. Καμπούρης, Κοτσαρίδης και ο Κουτκουδάκης, μπαλιά απέναντι στον Κλάιντι, διαγώνια στην περιοχή, ο Κλάιντι γυρίζει, κανείς στην τροχιά της μπάλας. Η Μενετζής εκτελεί, η μπάλα περνάει από όλους. Γυρίζει ο Κυπουρός στην προσπάθεια με την προσπάθεια του αυτή την μπάλα προς την εστία. Out όμως. Παλιά στον Κλάιντι. Στην περιοχή ο Κλάιντι. Ένας με έναν. Πέρασε ο Κλάιντι από τα αριστερά. Βγάζει και την εσέντρα. Κόπηκε η μπάλα από την παρέμβαση ενός αμυντικού. Έτοιμος ήταν ο Μαργαρίτης να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Γιαννακίδης. Κυπουρός έτοιμος από το πέναλτι. Το σούτ του Κυπουρού το βγάζει ο Κάμπας σε κόρνερ. Εδώ ο Γεμενέτζης θα εκτελέσει το κόρνερ. Η καρφωτή κεφαλιά στα χέρια του Κάμπα από τον Γιαννακίδη. Πέρασε το Τσιμπούρ. Γεμενετζής, ο Κάμπας θα απομακρύνει την εμπάλα παρά το γεγονός ότι υπάρχει και offside. Τσιμπούρ δεν συμμνήθηκε με τον Μαλετσκάνοφ. Γιαννακίδης. Γεμενετζής. Θα σουτάρει ο Γεμενετζής, το βγάζει ο Κάμπας. Θα σουτάρει ο Γρηγορόπουλος στα πόδια του Χατζηδάφνη. Θα σουτάρει ο Κλάιντι. 5-0. Το γκολ του Κλάιντι στο 80. Μακρινό σου του Κλάιντι, μπάλα στα δίχτυα. Συμπορεί εκτελεί το πλάγιο. Θέλει να επαναφέρει ο Μωυσής. Ανδρίκος. Θα σουτάρει ο Ανδρίκος. Καμία ανησυχία για το Ριζούδι. Μπαλιά στην πλάτη για το Βράγκα. Κάμπας έγκαιρα μαζεύει την μπάλα. Τζοβανάκης. Κοτσαρίδης. Μπαλιά για τον Κλάιντι, ο οποίος θα σουτάρει, δεν ξέρω αν βρήκε την μπάλα ο Ριζούδης, πάντως η μπάλα στο δοκάρι, το ριζόντο δοκάρι και out.